Μερικοί άνθρωποι δεν το κατέχουν με τη ζωγραφική, ούτε έχουν ένα αρτιστικό ταπεραμέντο. Ποιοι είναι αυτοί? Όλοι εμείς! Όπως σας έχουμε αποδείξει, μέσω PC είμαστε άχρηστοι στη ζωγραφική. Οπότε αμφιβάλλω για το αν θα μαντέψουμε έστω και ένα από τα θέματα του σημερινού βίντεο. Όχι στο PC, στην πραγματική ζωή. Θα παίρνουμε λοιπόν ένα σειρά εδώ, θα ζωγραφίζουμε, θα έρχεται ο άλλος, θα μαντεύει τι κάναμε. Μετά με τη μαντεψιά του άλλου θα έρχεται ο άλλος, θα ζωγραφίζει και θα πάει λέγοντας μέχρι τέλους. Σκοπός να βρούμε ένα θέμα. Ένα θέμα ολόσωστα, έστω μία φορά. Το έχουμε. Αυτό είναι το ζωγράφισε το στην πραγματική ζωή. Πάμε! Πρώτος! Τα παιδιά moment. Θα ήταν ταιριαστό μόνο άμα ξεκινήσω εγώ με το θέμα. Μαντεύουμε φαγητά σήμερα. Έλα, Τζέμι. Δεν έχεις πολύ χρόνο, έχεις ένα λεπτό να το κάνεις. Το κόνσεπτ είναι αλήθεια, εμένα μ' άρεσε. Πάλι timer. Πόσο έχω? Ένα λεπτό. Γρήγορα, λεπτό. γρήγορα, γρήγορα! Λοιπόν. Γεια σου, ρε! Ένα, δύο. Ωραία, κάπως θα τα καταφέρω. Γεια σου! Το έχω. Δεν ξέρω τι έκανα. Αλήθεια δεν ξέρω τι έκανα. Είσαι confident, πιστεύεις ότι έχεις απεικονίσει την αλήθεια. Εκεί είναι έκτρωμα. Α, όχι, νομίζω κατάλαβα. Τι ζωγραφίζω? Αυτό που πιστεύεις ότι είναι. 3, 2, 1. Έκλεισε! Μετρήστε! Όταν πάει 51. Α, το έκανα χειρότερο. Τι είναι αυτό που έκανα εδώ? Βλέπω κίτρινο έχετε πάρει όλοι. Καλά, δεν ξέρω, bro. Εγώ πες να. Έτοιμος, εδώ. Το έκανα. That's the shit. Τι τόσο γρήγορο ήταν. Λοιπόν, έχω καταλάβει τι είναι. Κατάλαβες. Ναι. Εγώ αυτό νομίζω. Δεν ξέρω. Θα δούμε. Εγώ αυτό είδα ότι ήταν. Δεν νομίζω. Πάμε. Ναι. Γιατί σε φαγουρίζει το λάθος, ρε? Τι έκανες πάνω? Σε φαγουρίζει. Θα δοκιμάσει το ring light που το θέλει. Σοβαρός. Γκάντζα, καλά το βάζει. Τελειώνει. 10 10 δευτερόλεπτα. 8. Δεν το πειράζω. 7, Δεν το πειράζω. 6. Θα λουστεί, αυτό είναι. Έτοιμος. Μπράβο, Chris, μπράβο. Ήρθα να ζωγραφίσω! Ντόρι, ταλέντο. Γιατί δεν τα πήγες καλά στο ποδόσφαιρο, ό,τι δεν κάνεις την μπάλα να κάνεις εδώ. Για να σε δούμε. Τι έκανα ρε μαλάκα! Α, δεν έχει γόμα. δεν έχει Δεν έχουμε γόμα. την πολυτέλεια της γόμας. 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Πάμε να δούμε. Δεν έχω ιδέα τι έχετε ζωγραφίσει, θα δούμε. Λοιπόν, εδώ γραφείτε. Πώς καταλήξαμε εκεί! Τι! Όχι, εγώ δεν ήταν αυγά μάτια! Αυτό είχε στρογγυλά και τα ποδάκια και... Καλά μαράγια. Από την αντίδρασή σας, από ό,τι καταλαβαίνω, κάτσε να δω του Τζέμι. Πάμε σε γραφιά, Τζέμι. Είναι καλαμαράκια, είναι στρογγυλά. Πατάτες τηγανιτές με εδώ. Ρε, εγώ νόμιζα ήταν η μακαρόνια ή αυγά μάτια. Δες, αυτά είναι αυγά μάτια ρε μπρο. Και νόμιζα απλά δεν πρόλαβες να βάλεις πορτοκαλί στον κρόκο. Στρογγυλά καλαμαράκια. Έχει κάνει 3 στρογγυλά, 3 onion rings και κάτι τσούχτρες εδώ. Ακριβώς! Οι τσούχτρες μοιάζουν με τα Τα πόδια. Πώς μοιάζουν με τα καλαμαράκια οι τσούχτρες. Δεν πειράζει, πάμε στο επόμενο. Ποιος ήταν μετά? Το δικό μου. Τα ποδοκάλαμα. Μάλιστα. Και πάμε στο updated version των αυγών μάτιων. Εντάξει, εγώ κατάλαβα. Αυτό τουλάχιστον είναι καλό αυγό μάτι, δεν λέω. Άμα ήταν αυγά μάτια το πετύχαμε. Μπρο, αυτό είναι το updated version. Για το μελέτα είναι ρε. Μπρο, αυτό είναι ένα πιάτο φάβα και χάλια, χαλασμένη. Επόμενη ντελάρα που διαλέγει topic. Ποιος είναι ο ντελάρας? Γράψε ένα φαΐ, Ντόρι, γράψε. Το έγραψε το topic, το έγραψε. 3, 2, 1, go. Φύγαμε. 3, 2, 1. Τα παιδιά moment. Μπάγκαλον! You get the point.
Έχεις καταλάβει τι είναι. Το τι είναι χάλια το ξέρουμε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μπορείτε το timer να το ξεκινήσετε. Όπα, 3, 2, 1, go, go, Πάμε. go, go, go. Πόσο χρόνο έχω! Κάποιος το έφαγε αυτό. Αυτό το φαγητό κάποιος το είχε φάει πρόσφατα. Ξέρω ποιος το έφαγε. Το κατάλαβα ήδη. Τα φασόλια του Τζέφου. Θα καταλάβετε. Πόσο χρόνο έχω! Τέλος! Το κλείνω ρε, το κλείνω! Το αφήνω. Πέφτω καπάκια κάτω! Για αυτό τι είναι! Είναι αυτό. Είναι αυτό. 3, 2, 1. Μ' ό,τι έχω μπροστά μου τώρα. Δεν έχεις πολύ χρόνο, γρήγορα, μην αγχώνεσαι. Λεπτά. Προσπαθώ πολύ σκληρά. Πού είναι η κατσαρίδα, πού! Μην αγχώνεσαι. Νομίζω... Δεν μ' αρέσει. 3, 2, 1. Να πάμε να κάνουμε καρικατούρες εκεί στο σταθμό του μετρό Σύνταγμα και να παίρνουμε λεφτά από τον κόσμο. Έτσι ίσως πληρώσουμε το ενίκιο. Αυτή από το Creator Shop, το νέο μου σχέδιο είναι. Αν θέλει κάποιος να πάρει το νέο μου σχέδιο από το Creator Shop, μπορεί να το βρει κάτω. Πατάει την περιγραφή, πηγαίνει, λέγεται Ichiban Series αυτό, το παίρνει. Αστεία με λέξη. Αστείο με λέξεις. Γαμώτο! Τελείωσα ρε, δεν γραφίζω. 3, 2, 1, Λοιπόν, ο χρόνος μετράει αντίστροφα. Όλοι κάνουμε πεθαμένο εδώ. Το να σκοτώσουμε τον Κάντερ δεν νομίζω να είναι και πολύ δύσκολο. Τόλι, άνοιξε λίγο After Effects, εξαφάνισε με από εδώ. Πήγαινε με πάνω εκεί ανάποδα στο frame σαν να βγαίνω από το ταβάνι. Και να τον παίζω από το ταβάνι, να κρεμούμε από ένα ποτατίφ. Να είμαι έτσι. Καλά, εντάξει, αυτό με το φέρετρο, αλλά αυτό που ζητάει ο Γιαννούβα προφανώς δεν γίνει. Το πράσινο. Τέλος χρόνου. Τέλος χρόνου, Φώτη, το πράσινο ήταν μαγκανός. Αυτό είναι, bro. Η λέξη που είχα γράψει, παιδιά, ήταν φασολάδα. Κάτσε, δεν κάνατε ποτέ φασολάδα. Έκανα αυτό που έκανε Αντώνη μετά τη βάση. Λοιπόν, Και γι' αυτό ευθύνεται αυτός! Ποιος έκανε τα πράσινα! Εγώ έκανα μαϊντανό! Μα έχει μαϊντανό η φασολάδα! Εγώ το πήρα για βρώμα! λοιπόν, Θα σας πω μετά. ποιος ήταν ο πρώτος που ζωγράφιζε? Εγώ. Ο Γιαννούμπας ζωγράφιζε αυτό. Μα σε στέλνει για χέσιμο, έχει κάτι φασολάκια. Όχι, εγώ εσείς τι νόμιζα. Γιατί ζωγράφιζα εγώ μετά, νόμιζα ότι αυτό το πράγμα είναι σκατά εκεί πάνω. Είναι μακαρόνια με σκατά. Μα γιατί να είναι μακαρόνια με σκατά ρε μπρο. Και δείτε τώρα τι ζωγράφισα Ένα εγώ. Ο Γκάντζαρ Σαν πίτσα έφτιαξε φαίνεται. αυτό. Ανάποδα. Ανάποδα είναι. Το πάνω. Λοιπόν, Μακαρόνια με σκάτα! Επόμενος ποιος είναι? Ο Τζέμι ήταν νομίζω. Εσύ δεν ήσουν μετά τον Γκάντζαρ. Τώρα ρε παιδιά, εγώ π.χ. βρήκα μπροστά μου αυτό όταν πήγα να ζωγραφίσω. Τι είναι αυτό ρε μαλάκες, τι είναι αυτό. Τι σου δείχνει από εδώ πέρα ότι είναι φασολάκια. Όλο το βίντεο λέγεται βρεστό φαγητό. Γιατί μακαρόνια με σκάτα! Λοιπόν, ακούς. Κατέληξε σε μια λερωμένη χεστά. Το μπλε είναι το νερό. Απλά έβαλα μπλε και κίτρινο και έγινε πράσινο. Διάρρη. να κάνω κάτι εύκολο ή κάτι δύσκολο. Δύσκολο. Κάνε κάτι νόστιμο τώρα καλοκαιρινό. Νόστιμο καλοκαιρινό. Το φαγητό είναι αυτό. Καλοκαιρινό μου ζήτησες. 3, 2, 1, go. 50 seconds. Πάμε. Πιο γρήγορα ρε. Πιο 40. γρήγορα ρε. Χέσε ρε. Χέσε. Ναι. Τέλος! Είδες, ανταμείβουμε την προσπάθεια και τη δημιουργικότητα εδώ. Όντως. Οπότε μπορείτε να έρθετε εδώ. Και δεν ανταμείβουμε την κατανάλωση μαλαματίνας 4-5. Δεν έχεις ρε. Δεν έχεις.
Δεν έχεις. Περιμένω τόση ώρα να το δίνει και με έτσι. Πάλι σκατά ρε. Α, όχι πλάκα. Οκ, αυτό εδώ είναι. Ωραίο. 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 Φύγαμε. Let's go, let's go, let's go. Έλα, ταλέντο. Μια γραμμίδα να κάνει. A few moments later. Εσύ πόση ώρα ζωγραφίζεις ρε. Πόση ώρα ζωγραφίζεις ρε. Μα δεν έχετε βάλει ένα timer! Πάλι ρε, βλέπεις φαγητό εσύ. Gang. Ωραίο! Άμα κάνει χαζή ζωγραφιά ο Ντόρι, θα πρέπει να πάρει αυτό εδώ. Πρέπει να πάρει screenshot αυτό και να το βάλει φωτοπροφίλ. Να το βάλει φωτοπροφίλ. Αυτό εδώ το frame. Ξέρει να ζωγραφίσει, αλλά την παγωτομηχανή δεν ξέρει αν τη χρησιμοποιεί. 2, 1, stop. Stop. 3, 2, 1, go. Εντάξει. Λοιπόν, η λέξη που έβαλα ήταν αυτή. Αυτό εδώ. Οκ. Αυτό είναι σαν το μπλε item το Mage Cup από το Valheim που έτρωγε είναι ο του Chris. Koala, ξέρω εγώ. Το επόμενο το κάνω ο Φώτης. Και κάνω αυτό εδώ. Έβαλε και γαρνιτούρες. Και ομπρέλα. Το επόμενο είναι αυτό. Σαν το λόγο των Ολυμπιακών Αγώνων είναι. Ωραίο είναι. Και το τελευταίο είναι αυτό. Παγωτό φιστίκι. Θα μου φανεί περίεργο να μην καταφέρουμε να κάνουμε παγωτό. Επόμενος γύρος. Πάμε. Πάμε. Το επόμενο και τελευταίο round είναι... Subscribe! Κάνε subscribe τώρα, αυτό είναι μια νέα σειρά που κάνουμε αναβάθμιση τώρα με αυτόν τον τρόπο, την κάνουμε IRL. Οπότε εγγραφή, like αν σου άρεσε και πρότεινε στα σχόλια το επόμενο topic του επόμενου βίντεο. Σήμερα είχαμε φαγητά, μετά θα έχουμε... Γράψε κάτω.